Κοντά μας είναι ο Βασίλης Σουλής, θα μας μιλήσει για τη σημερινή νίκη του Ολυμπιακού επί της ΑΕΛ σε ένα μάτς που η νίκη ήταν αναγκαία, νομίζω, μετά την ήττα από την Άρσεναλ, η επιστροφή στα θετικά αποτελέσματα. Πώς την έζησες αυτή τη νίκη? Εντάξει, ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο δεν μας βγήκαν όλες οι φάσεις όπως τα θέλαμε για να σκοράρουμε και καταφέραμε να βάλουμε ένα γκολ με το πέναλτι. Και πιστεύω ότι στο δεύτερο ημίχρονο βγήκαν πιο εύκολα οι φάσεις και αυτό το λέει το σκορ. Το ότι ο Ολυμπιακός αλλάζει τόσο εύκολα πρόσωπα, με αρκετές αλλαγές δηλαδή εντός αγωνιστικού χώρου από παιχνίδι σε παιχνίδι, είναι το κέρδος του εν ώψη συνέχεια της σεζόν? Ναι, πιστεύω ότι όλοι οι παίκτες είναι έτοιμοι. Όσοι πρέπει να μπουν μέσα πρέπει να δώσουν το καλύτερο τους σε αυτό και να δείξουν ότι πρέπει να είναι εδώ. Ας μιλήσουμε και για σένα, καθώς περίμενες εδώ και καιρό την πρώτη σου ευκαιρία φέτος στο πρωτάθλημα. Την έζησες αρκετά έντονα και με τις συστάσεις του coach, αλλά και με τις πρωτοβουλίες που είχες στο μάτς. Πώς το έζησες και ποιοι είναι οι στόχοι σου για τη συνέχεια? Εντάξει, αυτό που ήθελα εγώ από την αρχή της σεζόν ήταν να πάρω σαν παιχνίδια μπορώ στα πόδια μου. Δουλεύω καθημερινά μαζί με τον προπονητή. Έχω δουλέψει πάρα πολύ για να βρίσκομαι εδώ. Και αυτό ήταν για μένα ένα πάρα πολύ, πολύ καλό για να συνεχίσω για την ψυχολογία μου. Και πιστεύω και στην πορεία να έχουμε και άλλα τέτοια παιχνίδια. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός έχει μπροστά του αρχικά το μάτς με την Arsenal μεσοβδόμαδα και στη συνέχεια το πρώτο παιχνίδι των play-off. Θέλω να μου πεις ποια είναι το πνεύμα που έχετε στα αποδυτήρια για αυτή την πρώτη αποστολή στο Λονδίνο. Εντάξει, το πνεύμα είναι πάρα πολύ καλό. Εμείς θα πάμε εκεί πέρα να τα δώσουμε όλα. Πρέπει να είμαστε μαχητές και θα δούμε. Θα είναι και ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, δεν θα είναι πολύ εύκολο, αλλά θα δούμε.